Το κλείνω λίγο για να πούμε με τη Δάφνη. Τι, τόση ώρα δεν τραβούσα. Πώς είναι δυνατό, δεν θυμάμαι. Τώρα τραβάω, αλλά τώρα συνειδητοποίησα, πήγα να το κλείσω και τα λέει ρε. Επόμενος. Πίδα. Όχι, ψάξεις ρουβάς, παιδιά. Πίδα. Πέσε μέσα. Άντε, Αντώνη, παγώσαν τα πόδια μας. Άντε, Αντώνη. Ωραίος. Επόμενος. Ωραίο, επόμενος. Τέλεια.